Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε ένα horror παιχνίδι που δεν θυμάμαι το όνομά του, μισό λίγο να μας δείτε τι γίνεται. Το παιχνίδι λέει ότι πρέπει να βάλω ακουστική. Μην ο μπρος θα αυτοκτονήσει. Δεν θα το κάνει. Το παιχνίδι λέει ότι έχει πολλά Σήμερα παίζουμε Endless Nightmare Part 1. Τι εννοεί Part 1? Έχει και 2? Μη μου λες τέτοια να χαίρομαι. Τέλος πάντων, θα βάλω ακουστικά μόνο και μόνο για σας, γιατί δεν είμαι καθόλου φίλη των horror, αλλά δεν πειράζει. Ταυτόχρονα μου αρέσουν κιόλας. What? Οπότε δεν πειράζει. Πάμε να βάλουμε τώρα το ακουστικό και να αρχίσουμε πάνω μας. Καλός μου ψόφος. Ψόφο. Μπορεί να πεθά τα αυτιά μου γιατί είναι τόσο δυνατά. Οπα, δεν αυτοκτόνησε. Εκτός αν έχουμε πάει πίσω πριν αυτοκτονήσει. Αυτό το bug που γίνεται πρέπει να γίνεται. Έχει μπαγκάρει ο κόσμος εδώ μέσα. Ναι, μπορώ λίγο... μάλιστα, τι είσαι εσύ? Βρες το δολοφόνο. Ποιο δολοφόνο, αυτό ρωτάω. Ποιος είναι ο δολοφόνο? Ποιος είναι ο δολοφόνο? Να πά, τι είναι αυτό, τζάκετ? Το κουστούμι της αστυνομίας. Είμαι αστυνόμος. Όχι τέτοιους διαδρόμους ρε παιδιά. Ρε, chill. Τι είναι αυτό? Να φανταστώ πρέπει να πάω εκεί, Αυτό πάνω τι είναι η καρδιά μου? Το πόσο ζω? Πρέπει να πάω... Τι καπέλο είναι αυτό? Πιστόλι είναι αυτό που έχει στην καρέκλα η κάμερα. Τι γίνεται? Τούρτα είναι αυτό ρε. Sorry. Στο καλό σου. Τι είναι αυτό, κάμερα? James. Ποιος είναι ο James? Nick. Χαρά. Amy. Λίσα. Χαρούμενα γενέθλια. Να σε βγάλω μια φωτογραφία, είσαι πάρα πολύ όμορφη. Έχω και τη φωτογραφική μηχανή άμα θες. Πρέπει να πάω σε αυτή, γιατί? Γιατί πρέπει να πάω στο κοριτσάκι? Κούκλα κρατάει. Είσαι πολύ όμορφη, έχω μια φωτογραφική μηχανή. Ω να σου χέσω. Ρε φίλε, τα τζάμσκες σου μέσα. Τι γίνεται? Στο τι είναι ρολόι? Φακός, πες μου λίγο κάτι πραγματικά. Κλειδί. Ούτε κατά διάνοια εντωμεταξύ αυτό που είπα. Είπα τα πάντα. Όπα. Παιδιά δεν γίνεται. Να μείνω στο... Πριν λίγο από εδώ πέρα βγει. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Ρε, από εδώ βγήκα πριν 5 λεπτά, θυμάμαι να μην κλείδωσα. Και το ξέρω δεν κλείδωσα, το θυμάμαι. Και εσείς το ξέρετε, έχω μάρτυρες. Θυμάστε πολύ καλά, δεν κλείδωσα. Γιατί το σπίτι μου είναι μπλοκαρισμένο. Μάλιστα. Χριστός και η Παναγιά, χεστικά πάνω μου ρε. Εσύ κάνεις έτσι. Σε παρακαλώ σκάτσε, δεν μπορώ άλλο. Γιατί έχω κλειδωμένες όλες τις πόρτες του σπιτιού μου, μπορεί να με εξηγήσει κάποιος? Πλάκα μου κάνετε τώρα. Τόσο καλά. Θα έχω και κάτι να με κυνηγάει. Μη μου λέτε τέτοια να χαίρετε.
Μες στον τοίχο πήγε, τι φάση. Ρε, αυτό το bug, έτσι και ξανά bug, παρακαλώ, 2, 3, 7. 7 ελπίζω να είναι και όχι 1. 2, 3, 7, μάλιστα. Να το θυμάμαι. Συγγνώμη κιόλας. Μπες μέσα, μπες. Τι είσαι εσύ, μωρή! Find the killer. Νάτος ο killer! Μπροστά μου τον έχω δυστυχώς. Δεν έχω κάτι πάνω μου τώρα, Τι? Είμαι σίγουρη ότι αυτό εδώ πέρα ήταν ο διάδρομο. Τώρα τι πήρε χαμπάρι αυτή. 2, 3, 7, αυτό πρέπει να το θυμάμαι. Τι είσαι εσύ, Μάρη? Μια εφημερίδα. Η Λίσα, ο Τζέιμς. Τα ονόματα που διάβαζα πριν. Λέει ότι κάνανε ένα μοιραίο λάθος. Παιδιά, έχω χεστεί πάνω μου, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τι γίνεται? Εγώ έχω έχουμε εδώ πέρα το Χριστούλη, βλέπω, και την Παναγίτσα. Και φωτογραφική μηχανή που είχα δει πιο πριν. Να ξέρετε, αυτό το 2-3... Το φαντάστηκα. Κύριος ποιος είναι? Γεια σου, Χριστούλη μου. 2, 3, 7. Χριστέ, να σου πω κάτι, θα σε χρειαστώ σήμερα, φαίνεται. Εγώ η καρδιά μου έχει πεθάνει και αυτού η καρδιά είναι μια χαρά, μπρο. Τι σκατά. Μια κούκλα. Όχι μία. 2, 3. Τι είναι αυτό? You should have a good talk with your husband. Τι έκανε, λέει? Θα μπορούσες να μιλούσες καλύτερα στον άντρα σου. Λοιπόν, έχουμε δει το 2-3-7 που μπορεί να είναι και 2-3-1 και τώρα έχουμε Αύγουστο του 12. Αύγουστος. Θα το δούμε μετά αυτό τώρα. This is Lisa's phone. Ναι, το κατάλαβα ότι είναι της Lisa στο τηλέφωνο. Μόνο ένα μήνυμα βλέπω. Ρε! Γεια σας. Είστε φιλικές? Αυτό το πράγμα με τις πόρτες που ανοίγουν μόνοι τους, φοβάμαι μην έρθει ο killer, μπρο. Κοπελιά, είσαι καλά? Αυτή μάλλον πρέπει να είναι η Λίσα. Αν έχω καταλάβει καλά. Τι είναι αυτό? Χωρίσανε. Τι έκανε, λέει? Πλάκα κάνεις. Δεν μπορώ να κρυφτεί κάτι, οπότε είμαστε εκεί. It's my police day. Πες μου ότι είμαστε ο James. Όνα σου! Κλείς την πόρτα. Θέλω να μελετήσω το δωμάτιο. Είσαι καλός, σκυλί, εσύ τώρα.
αυτά? Πω! Σαν να με βρήκε λίγο το κοπέλι. Είναι 10 η ώρα το βράδυ. Εντάξει μπρο, το jumpscare αυτό που σκοτώνει αυτή δεν είναι... Ναι, το ξέρω. Α, όταν με σκοτώνει αυτή μετά δεν είμαι καλά, μάλιστα. My studio, ok. Αυτό ανοίγει. Round key. Τι? Αχ, παιδιά, δεν γίνεται. Γιατί πρέπει να γίνεται αυτό τώρα? Ωχ. Δεν το έκανα εγώ αυτό. Άνοιξε μια πόρτα. Που αυτό το πράγμα δεν το έκανα σίγουρα εγώ. Νομίζω με είδε. Λίγο. Γεια. Σκάσε. Α, μωρή, μη με μαχαιρώνεις, μωρή. Πολύ καλά θα τα είπα. Α, είμαστε λίγο χειρότερα, Ναι, δεν είμαστε καθόλου καλά. Έχω μπλέξει με αυτή την ψυχοπαθή. Μια κούκλα. Sorry που κρύβομαι συνέχεια, αλλά πετάγεται από το πουθενά αυτή. Και ακούω συνέχεια τα βήματά της, δεν γίνεται. Στάσου λίγο. Πες μου ότι αυτή είναι η Λίσα, η γυναίκα σου. Είχατε παιδί? Παιδιά, δεν γίνεται. Κάτι γίνεται τώρα, δεν έχω καταλάβει και πολλά. Χώρισαν αυτοί οι δυο, έμεινε, το παιδί το πήρε η Λίσα, κάτι τέτοια κατάλαβα. Τα βήματά της που είναι? Πώς να το βρω το κλουζ, φίλε? Πού είναι? Παρά λίγο, μπρο. Αυτό που ήταν σκύλο... Ξαναγυρίζεις πίσω. Ρε σκύλε που να με πάρει η ευχή. Πού με βρήκες εσύ και τι δουλειά έχεις εδώ? Μπορείς να σκάσεις, σε παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν θα καθίσω να απαντήσω. Εγώ ξέρω το λόγο. Θα έρθει άλλη.
καταπέχτηκε. Μπρο πέρασε από μπροστά μου, πως είναι δυνατόν να με είδε. Φύγε λίγο να σηκώσω τηλέφωνα, θα με σκοτώσει το παιχνίδι. Εντάξει τώρα, χαρικές. Μου τα πρίξες. Δεν γίνεται να νοιάζω παιδιά, να το σηκώσω. Όλοι ξέρουμε ότι δεν πρέπει. Εσύ ακόμα εκεί είσαι ρε φίλε. Βλέπω κάτι κόκκινο στη γωνία. Μπουμ. Θα έρθει εδώ. Η τηλεόραση πάλι πώς άνοιξε ρε φίλε. Αυτό το πράγμα με την τηλεόραση που ανοίγει μόνη της. Πριν 5 δευτερόλεπτα την έκλεισα. Καλά εντάξει, υπερβάλλω κι εγώ. Κλείσε. Τρέχα. Καλά ρε, μην κουράζεσαι ρε. Πάρε και πιο αργά να θες. Με είδε. Με είδε. Αφού φώναξε κιόλας. Αχα. Παιδιά, έχω καταμπερδευτεί, να ξέρετε. Θες κάτι? Δε αυτό το πράγμα με το σκύλο. Θες να κάνεις άκρη λίγο? Ο πρώην της Λίσας τι? Καλά κατάλαβα εγώ τι χώρισε. Το 237 τελικά που το χρειάζομαι. Μπλέξει με τον δολοφόνο εδώ μέσα, με έχει μαχαιρώσει 4 φορές. Το λέω γιατί όταν με έχει μαχαιρώσει δεν εννοώ όσες φορές έχω πεθάνει. Α, τέλειο animation, περνάει και μέσα από τον τοίχο. Να σου πω, μπορώ να έχω το ίδιο animation με σένα, να περνάω κι εγώ μέσα από τοίχους, γίνεται? Όχι, Εννοείται, μόνο οι κακοί το έχουν αυτό το μαγικό πράγμα. Πόρτα που δεν καταλαβαίνω ποιο. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι έχουμε. Εσύ είσαι. Μάλιστα. Εσύ τι είσαι? Κλειδί. Εσύ είσαι χάπια. Εσύ είσαι το σήμα. Special Officer. 29 λέει. Ή 19. Δεν ξέρω. Εσύ μάλλον. Εσύ δεν έχω καταλάβει πολύ τι είσαι. Μάλλον θα είσαι το κάτω μέρος από κάποιο από αυτό που κρατάμε. Να πάω από εδώ ρε. Πραγματικά δεν έχω ιδέα τι πρέπει να κάνω, έτσι. Είναι ακόμα έρχεται. Δεν το σχολιάζουμε αυτό τώρα. Πιες τα χαπάκια σου εσύ, πάρτα. Τι κάνεις bro, power πήρες? Αχ Θεέ μου, σαν να πήρες super power ξεκάνει bro. Άγκες, γιατί το πράγμα έχει πάει στο προχώρητο. Αυτό τώρα. Νιώθω James Douglas 42 11 του 2010. Ναι, νιώθω ότι πρέπει να το αφήσω κάπου εδώ. Πείτε μου άμα σας άρεσε, για να ξέρω αν θέλετε να το συνεχίσω.
Από όσο είδαμε, κάτι ψιλοκατάλαβα. Δεν πολύ κατάλαβα, είναι λίγο μπερδευτικό. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα. Πατήστε like και εγγραφή και καμπανάκι για να το πούμε στην επόμενο horror ή ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε. Bye!